1, 2, 3. Είμαστε προνομιούχοι που χρησιμοποιούμε για πρώτη φορά το θέατρο μετά από 5 χρόνια. Όντως έχει γίνει μια εξαιρετικά καλή δουλειά. Αρχίζουν τα λαβίδια να παίρνουν την περηφάνεια που έχασαν. Ξεκινούμε μια σειρά διαλέξεων, το Σύνδεσμος Γονέων του Ανατολικού Γυμνασίου, και ευχαριστούμε ιδιαίτερα για την προσέλευση και από το Λύκειο και από τα γειτονικά σχολεία, με μια ανεξαίρετη ομιλήτρια, την κυρία Ντένια Μακρύ, η οποία είναι πολύ γνωστή ψυχολόγος, η οποία έχει καθιερωθεί στο χώρο και από τη συμμετοχή της σε τηλεοπτικές εκπομπές, αλλά και από την εκδοτική της δραστηριότητα, όπου τα βιβλία τα οποία έχει εκδώσει έχουν γίνει όλα, καταλάβει τη λίστα των πιο ευπόλυτων βιβλίων. Η κυρία Ντένια Μακρύ γεννήθηκε στον Βόλο, τον οποίο μητέρα αγαπά και επισκέπτεται όσο πιο συχνά μπορεί. Και ειδικά τη γενέτειρά της, της Αφέτης. Ζει στην Αθήνα και διατηρεί γραφείο, όπου προσφέρει συμβουλευτική βοήθεια στην οικογένεια για προβλήματα σχέσεων μεταξύ γονέων με παιδιά και κάθε μέρος χωριστά. Ασχολείται επίσης με τον επαγγελματικό προσανατολισμό και την ψυχολογική αξιολόγηση. Έχει σπουδάσει κοινωνική εργασία και εφαρμοσμένη ψυχολογία στην Ελλάδα και στις ΗΠΑ. Είναι κάτοχος Master of Science στην επαγγελματική αποκατάσταση ατόμων με αναπηρία. Είναι πρωτοπόρος στην Ελλάδα και στην Ευρωπαϊκή Ένωση στον τομέα της επαγγελματικής εκπαίδευσης με ηλεκτρονικούς υπολογιστές ατόμων με αναπηρίες, καθώς και στον τομέα της επαγγελματικής αποκατάστασης στην αγορά εργασίας. Ασχολήθηκε ιδιαίτερα με τη χρήση βοηθημάτων κατά των αρχιτεκτονικών εμποδίων για την αποτελεσματικότερη αντιμετώπιση της καθημερινότητας των ατόμων με αναπηρίες και εργάστηκε σε αυτό το αντικείμενο τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μεταξύ άλλων, είναι ιδρύτρια και επικεφαλής τμήματος επαγγελματικής εκπαίδευσης και αποκατάστασης στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές ατόμων με εγκεφαλική παράλυση στο Ίδρυμα Κοινωνικής Εργασίας Χατζηπατέριο Κέντρο, καθώς και ιδρυτικό μέλος του Ιατρείου Αναπτυξιακής Παιδιατρικής της πρώτης παιδιατρικής κλινικής του Πανεπιστημίου Αθηνών στο νοσοκομείο Πέδων Αγία Σοφία. Είναι γνωστή από την 20ετή πλέον επιτυχημένη τηλεοπτική παρουσία της, καθώς και για το πρόσφατο σερβιογραφικό της έργο. Έχει μια κόρη, η οποία είναι μάχημη ψυχολόγος στον επαγγελματικό προσανατολισμό, στην ψυχολογική αξιολόγηση και στη σωματική ψυχοθεραπεία με τη μέθοδο της βιοσύνθεσης. Θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα την κυρία Ντένια Μακρύ, που παρόλη την σύντομη γνωριμία μας, με πολύ προθυμία ανταποκρίθηκε αφιλοκερδώς να στηρίξει αυτή την προσπάθεια που κάνουμε σαν σχολείο και σαν γονείς στις σχολές γονέων, στις διαλέξεις που κάνουμε. Ευχαριστώ ιδιαίτερα όλους εσάς που είστε μαζί μας. Μετά την εκδήλωση θα υπάρξει μια μικρή δεξίωση έξω. Επίσης, στέλνοντας είδατε ότι υπάρχουν βιβλία της κυρίας Ντένιας Μακρύ. Όποιος θα ήθελε να αγοράσει να μπορούσε, νομίζω ότι θα μας κάνει τη χάρη να υπογράψετε κάποια. Και θα ήθελα να σας καλέσω στο βήμα. Το θέμα μας, όπως βλέπετε, είναι ο έφηβος και ο κόσμος του, οι σχέσεις με τους γονείς και το κοινωνικό περιβάλλον. Μετά από τη διάλεξη θα υπάρξουν ερωτήσεις και θα συνεχίσουμε με την δεξίωση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θεωρώ τιμή μου να εγκαινιάζω το καινούριο Λανίκιο Αμφιθέατρο και εύχομαι, έτσι όπως ήμουν εγώ καλότυχη στη ζωή μου, με όλες τις τρικυμίες που μπορεί κανείς να έχει στη ζωή του ως άνθρωπος, και αυτό έτσι να δοκιμάσει μεγάλες πιένες και να κάνετε πολύ ωραία πράγματα μέσα σε αυτόν τον χώρο.
Η πρόσκληση ήρθε από τον κύριο Κυριακίδη, ο οποίος δεν ξέρω τι θέση έχετε στον σύνδεσμο, κύριε Κυριακίδη, αλλά δεν έχετε. Είστε πρόεδρος, πολύ ωραία. Και ήταν πολύ μεγάλη χαρά να δεχτώ, να μιλήσουμε σήμερα μαζί, γιατί ξέρω το πόσο σας απασχολεί το μεγάλωμα των παιδιών σας και το πόσο δυσκολεύεστε να αντιμετωπίσετε αυτό το οποίο λέμε εφηβεία, που δεν είναι μόνο πρόβλημα των παιδιών μας που μεγαλώνουν και δεν ξέρουμε πώς θα τα χειριστούμε, αλλά κυρίως είναι πρόβλημα των γονιών, γιατί απροετοίμαστοι δέχονται μία λέλαπα και μία αλλαγή συμπεριφορών από το παιδί τους που δεν ξέρουν τι να κάνουν. Από την άλλη πλευρά, η εφηβεία των παιδιών μας συμπίπτει και με μια δική μας ωριμότητα. Εδώ στην Κύπρο βεβαίως που αποκτάτε πολύ νωρίς παιδιά, η εφηβεία των παιδιών σας δεν συμπίπτει ιδιαίτερα με την κλιμακτήριό σας, αλλά όμως πρέπει να σας πω ότι τα παιδιά μας, με τον τρόπο που τους μεταχειριζόμαστε κατά τη διάρκεια της εφηβείας, πιστεύουν, και έχουν και δίκιο, ότι περνάμε κι εμείς τη δική μας κρίση και γι' αυτό δεν τους καταλαβαίνουμε. Δεν είναι μακριά από την πραγματικότητα, γιατί ο μέσος όρος ηλικίας είναι μεταξύ 40 και 45, που εμείς οι γυναίκες αρχίζουμε και έχουμε αρκετά δείγματα, αν το θέλετε, κλιμακτηρίου, αλλά και εσείς οι μπαμπάδες βλέπετε ότι έχετε τα πρώτα σημάδια και τις πρώτες ρητίδες και την πρώτη κούραση της ηλικίας των 40, οπότε πραγματικά είμαστε κουρασμένοι μερικές φορές να καταλάβουμε τα παιδιά μας και να έχουμε όλη εκείνη τη στάμινα και την ενεργητικότητα που χρειάζονται τα παιδιά για να μπορέσουν να μας αντέξουν και να τους αντέξουμε. Όταν λοιπόν μιλάμε για την εφηβεία, μιλάμε για μια κρίση ωριμότητας της προσωπικότητας. Φυσιολογική κρίση. Τι σημαίνει αυτό? Ο άνθρωπος στην εξέλιξή του περνάει κρίσεις ωριμότητος. Δηλαδή δεν οριμάζουμε από μια στιγμή στην άλλη, σηματοδοτείται η αλλαγή μας από περιόδους που έχουν κοινά χαρακτηριστικά. Αυτές οι περίοδοι λοιπόν είναι τρεις. Η μία είναι της παιδικής ηλικίας, που το χαρακτηριστικό αυτής της ηλικίας είναι το όχι. Δηλαδή, ένα παιδάκι 3-4 ετών, προτού τελειώσετε την πρότασή σας, σας λέει όχι. Η δεύτερη κρίση έρχεται στην εφηβεία, που πάλι και εδώ το χαρακτηριστικό είναι το όχι, είναι η άρνηση. Και η τρίτη κρίση της ηλικίας, που δεν συμπεριλαμβάνει ούτε εσάς ούτε εμένα, είναι της γεροντικής ηλικίας, όπου και εκεί πια λέμε όχι, αλλά για κάποιον άλλον λόγο. Λέμε όχι στο να αφήσουμε τη ζωή. Άρα λοιπόν αυτές οι φυσιολογικές κρίσεις ωριμότητος της προσωπικότητας με κοινό χαρακτηριστικό τον αρνητισμό είναι φυσιολογικές εξελίξεις που όλοι μας τις περνάμε ανεξαιρέτως. Εκείνο επίσης το οποίο υπάρχει είναι ότι όταν ανάγκες της παιδικής ηλικίας και της εφηβικής ηλικίας δεν ικανοποιηθούν, πρέπει να σας πω ότι αποτελούν ένα γεγονός το οποίο θα πρέπει να εξοφλήσουμε, ένα χρέος δηλαδή, το οποίο θα πρέπει να εξοφλήσουμε έτσι κι αλλιώς. Άρα λοιπόν να εύχεστε τα παιδιά σας στην εφηβεία να την περάσουν στην ηλικία που βρίσκονται, γιατί αν προχωρήσουν και δεν την περάσουν, θα έχουμε όλους εκείνους τους παλιπαιδισμούς που βλέπουμε και που κρυφογελούμε πίσω από την πλάτη όταν βλέπουμε ανθρώπους ενήλικες πια να συμπεριφέρονται σαν έφηβοι και δεν μπορούμε να καταλάβουμε γιατί συμβαίνει αυτό. Αυτό λοιπόν συμβαίνει γιατί τα χρέη τους της παιδικής ηλικίας, όπως επίσης και της εφηβικής, δεν τα εξόφλησαν εγκαίρως. Άρα λοιπόν μιλούμε για μια φυσιολογική κατάσταση. Πότε ξεκινάει αυτή? Τα πρώτα σημάδια της εφηβείας, πρέπει να σας πω, που τα λέμε και ήδη, η περίοδος εκεί είναι η ήδη, ξεκινάει γύρω στα 10 με 11 χρόνια του παιδιού μας. Είναι εκεί που έχουμε την πρώτη μίνι επανάσταση. Είναι εκεί που θα δείτε το γιο σας να κάθεται μπροστά στον καθρέφτη και να κάνει κοκοράκι, τα χαλιά του, εκεί που κάνει το αρτράκι, και την κόρη
σας πιθανότητα, αν τις έχετε μακριά μαλάκια, να χτενίζετε συνεχώς, να βλέπει τον εαυτό του στον καθρέφτη, να κάνει σκέτσα μπροστά στον καθρέφτη και να βλέπει τον εαυτό της να μεγαλώνει, καθώς αρχίζει να την αγγίζει το κορμάκι της τα πρώτα σημάδια της ορμονικής επανάστασης που γίνεται στο κορμί. Σε εκείνη ακριβώς την ηλικία, δηλαδή μεταξύ 10 και 11 χρονών, πρέπει να σας πω ότι έχουμε τη μοναδική ευκαιρία τα παιδιά μας να μας δεχτούν ατόφιους. Δηλαδή εκεί που μπορούμε τα παιδιά μας να τα επηρεάσουμε και να κάνουν αυτό το οποίο εμείς θεωρούμε σωστό. Αυτή λοιπόν η διάρκεια είναι γύρω στους 9 μήνες. Μεταξύ 10 και 11 ετών έχουμε 9 μήνες, αν το θέλετε, καλοκαίρι ή άνοιξη, που μπορούμε να επηρεάσουμε τα παιδιά μας και να χαρούμε ότι αυτό το οποίο τους λέμε θα το κάνουν. Από εκεί και πέρα αρχίζει η αμφισβήτηση, στα 12 χρόνια δηλαδή, αρχίζει η πλήρη αμφισβήτηση του γονιού από το παιδί του. Και τότε λοιπόν δεν λέμε, μάλλον λέμε αντίο ήδη και λέμε καλημέρα εφηβεία. Η εφηβεία λοιπόν είναι ένα γεγονός το οποίο φαίνεται στο κορμί, διότι έχουμε μία ορμονική επανάσταση, φαίνεται στον εγκέφαλο, γιατί ο εγκέφαλος έχει μία δυναμική εξέλιξη μετά από έναν ύπνο 6 ετών κατά τη διάρκεια του δημοτικού σχολείου. Έχουμε μία κοινωνική εξέγερση, μία αλλαγή δηλαδή στην κοινωνική συμπεριφορά των παιδιών μας, όπου ζητάνε απαραίτητα να αρχίσουν να καταλαμβάνουν χρόνο και χώρο μέσα στα κοινωνικά δρόμενα. Χώρο ανεξαρτησίας, μακριά από την οικογένεια και δικό τους χώρο για να βλέπουν τον εαυτό τους ότι τα καταφέρνουν σιγά σιγά να μπουν μέσα στον κόσμο των ενηλίκων. Τι χαρακτηριστικά έχει η εφηβεία? Καταρχήν θα πρέπει να πούμε ότι από βιολογικής πλευράς ο έφηβος γύρω στα 11 του με 12 χρόνια έχει αντίληψη του κορμιού του. Δηλαδή αντιλαμβάνεται ότι κάτι συμβαίνει στο κορμί του. Και οι κοπέλες και τα αγόρια. Αρχίζει δηλαδή το κορμί να αλλάζει μορφή. Αμφισβητεί καθώς μεγαλώνει στα 14 του με 15 χρόνια και τα κορίτσια και τα αγόρια αμφισβητούν το κορμί τους και κυρίως το ύψος τους. Βλέπετε ότι κορδώνονται, να φαίνονται ψηλότεροι. Βλέπετε ότι οι κοπέλες θέλουν σίγουρα να βάλουν λίγο τα κουνάκια για να ψηλώσουν. Και γενικά βλέπουμε μία βιασύνη να δουν το κορμί τους να ολοκληρώνεται με τελείως διαφορετική όψη από αυτή που είχαν μάθει να αντικρίζουν στον καθρέφτη τους μέχρι πριν πιθανώς από μερικούς μήνες. Άρα λοιπόν αυτή η βιολογική αλλαγή δεν είναι μόνο ότι ο έφηβος αλλάζει εικόνα του εαυτού του, αλλά γίνεται και ένα κορμί πάρα πολύ άγαρο. Επειδή η ταχύτητα της ανάπτυξης του κορμιού σε εκείνη την ηλικία είναι πάρα πολύ γρήγορη, βλέπουμε ότι τα αγόρια μας δεν αντιλαμβάνονται πόσο μακραίνουν τα χέρια τους, βλέπουν τα πόδια τους να μην μπορούν να τα ελέγξουν, χάνουν κατά κάποιο τρόπο την χωροτεξική ικανότητα που είχαν μέχρι τώρα, γιατί αυτή η ανάπτυξη είναι πάρα πολύ γρήγορη και τους προβληματίζει. Αν δεν έχουμε και κάποια παιδιά τα οποία έχουν μια πιο αργή σωματική εξέλιξη σε σχέση και πάντα συγκρίνοντας τον εαυτό τους με τους άλλους εφήβους, έχουμε πολύ μεγάλη στεναχώρια. Δηλαδή μπορεί η κόρη σας να στεναχωρηθεί που έβγαλε ένα σπυράκι και μπορεί να βάλει χιλιάδες make-up εδώ για να το κλείσει. Ή ο γιος σας, εκεί σε εκείνη την ηλικία ο πιθανός να έχει βγάλει 2 γεννάκια, να τραβάει ξούρα κάθε μέρα για να μπορέσει να ξυρίζεται, να βγάζει περισσότερα γένια για να φαίνεται ότι είναι άντρας. Παρατηρούν λοιπόν το σώμα τους με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια, γιατί θέλουν αναγωνίως να μπουν στον μυστηριώδη κόσμο των ενηλίκων, ο οποίος από τη μια πλευρά γίνεται πολύ θαυμαστός, αλλά από την άλλη και μισητός, γιατί δεν τον καταλαβαίνει. Τι χαρακτηριστικά έχει η συμπεριφορά των εφήβων? Καταρχήν χαρακτηρίζεται από αρνητισμό, όπως σας είπα. Μονίμως λένε ένα όχι.
εξαρτοποιηθούν από το γονιό, γιατί δεν μπορούν να δεχτούν ο γονιός να τους κάνει κουμάντο. Και έτσι αρχίζουμε και εμείς να αντιλαμβανόμαστε ότι είναι ο καιρός πια να αμολύσουμε λίγο την καλούπα, αλλά από την άλλη πλευρά να την τραβήξουμε κιόλα, γιατί αρχίζουν οι προκλήσεις της κοινωνικής συμπεριφοράς να τις θεωρούμε ότι γίνονται επικίνδυνες για το παιδί μας. Κάτι άλλο επίσης το οποίο παρατηρείται στην εφηβεία είναι ότι τα παιδιά απομονώνονται. Τα παιδιά θέλουν να κλείνονται στο δικό τους χώρο, να ακούνε τη δική τους μουσική. Τώρα βέβαια που έχει μπει και το διαδίκτυο στη ζωή μας, και θα μιλήσουμε λιγάκι γι' αυτό αργότερα, θέλουν να επικοινωνούν κατά αυτόν τον τρόπο είτε με γνωστούς είτε με άγνωστους. Εμείς ανησυχούμε γιατί τα παιδιά μας, αν δεν γίνονται πολύ ολιγόλογα, αλλά και συγχρόνως αν εμείς πιέσουμε για λίγη περισσότερη κουβέντα, ακούμε ένα πολύ σχετικό, άλλα μας το λένε παράτα μας, άλλα δεν μας το λένε παράτα μας, αλλά γυρίζουν την πλάτη και σηκώνονται και φεύγουν. Εμείς τραβάμε τη στεναχώρια της ζωής μας, διότι λέμε το παιδί αυτό που μεγάλωσε, δεν το μεγάλωσα εγώ, παιδί μου, βλέπεις τέτοια συμπεριφορά στο σπίτι, βλέπεις τον πατέρα σου να συμπεριφέρεται έτσι, βλέπεις εγώ να συμπεριφέρουμε, παιδί μου, από πού τα αποτύπωσες αυτά που τα έφερες, πολύ μεγάλη στεναχώρια από τη δική μας την πλευρά. Τους βλέπουμε να είναι κλεισμένους στο δωμάτιό τους και εμείς πιστεύουμε ότι το παιδί μας περνάει κατάθλιψη. Μια και δεν μας μιλάει εμάς, έχουμε χάσει, είπαμε, την επικοινωνία, τη χάσαμε γύρω στα 11, έτσι. Το να μας μιλάει το παιδί μας και να μας εκμυστηριεύεται. Και τότε πιστεύουμε ότι το παιδί μας έχει πάθει κατάθλιψη. Όχι, μη στεναχωριέστε. Κατάθλιψη δεν έχει πάθει. Παρόλο που πρέπει να σας πω ότι οι τελευταίες έρευνες δείχνουν ότι η κατάθλιψη στους νέους έρχεται πάρα πολύ σύντομα. Δηλαδή υπάρχουν συνθήκες τέτοιες σήμερα και μία ματαιότητα, αν το θέλετε, μέσα στην ψυχή των παιδιών, ότι δεν υπάρχει ένα καλύτερο αύριο, που εύθραυστα παιδιά από την κληρονομικότητά τους, να μιλήσουμε γι' αυτό, μπορεί να εκδηλώσουν πολύ πιο γρήγορα την κατάθλιψη, εάν στην οικογένεια υπάρχουν καταβολές. Άρα λοιπόν, εκείνο το οποίο θέλει ο έφηβος να κάνει στην απομόνωσή του είναι να βρίσκεται στους δικούς του συλλογισμούς. Περνάει ώρες ατέλειωτες σκεπτόμενος. Σκεπτόμενος το πώς θα αλλάξει τον κόσμο, το πώς θα γνωρίσει τον κόσμο, τι θα κάνει μέσα σε αυτόν τον κόσμο, να μιλήσει με τους φίλους του, τους συμμαθητές του, να μιλήσει για τον έρωτά του, με το μυαλό του, είτε και με τον συμμαθητή του, είτε με τη συμμαθήτριά του, και γενικά να βρεθεί σε επικοινωνία με τη δική του την αυτογνωσία, ούτως ώστε να μπορεί να ψηφίσει την πραγματικότητά του λίγο καλύτερα. Ένα άλλο χαρακτηριστικό που έχει ο έφηβος είναι ότι αρχίζει και έχει έντονα σημάδια σεξουαλικότητας. Βλέπουμε ότι αυτό ξεκινάει γύρω στα 12, στα 14 είναι αρκετά εμφανής, στα 15 ζητάει ζευγάρωμα και στα 16 με 17 πια αυτό γίνεται ανάγκη και θέλει πάρα πολύ να ζευγαρώσει με το άλλο φύλο. Οι μεν κοπέλες θέλουν να δούνε ότι πραγματικά αρέσουν στο άλλο φύλο και είναι ερωτεύσιμες. Τα αγόρια, όπως επίσης και οι κοπέλες σήμερα, τα αγόρια θέλουν να δοκιμάσουν και τον ανδρισμό τους. Να δούνε πώς λειτουργούν σαν αρσενικά, ούτως ώστε να είναι σίγουροι ότι πια έχουν εξελιχθεί φυσιολογικά στο φύλο τους που ανήκουν. Ένα άλλο επίσης χαρακτηριστικό το οποίο έχει ο έφηβος είναι ότι απομονώνεται από τις κοινωνικές μας εκδηλώσεις. Δηλαδή, αν υπάρχει γάμος, βαφτίσια, οτιδήποτε στην οικογένεια, μην το ζητάτε ή μην το ζητάτε, δεν θα έρθει. Ό,τι και να υποσχεθείτε, δεν θα έρθει. Έχουν μια δειλία τα παιδιά, οι έφηβοι, στις κοινωνικές συναθρήσεις. Ενώ μπορείτε να τους δείτε να είναι ευλαλίστατοι και πάρα πολύ κοινωνικά ευέλικτοι όταν είναι μεταξύ τους, όταν πρόκειται να είναι μέσα σε κοινωνικές εκδηλώσεις, είναι πάρα πολύ δειλοί, βλέπετε ότι απομονώνονται και γενικά έχουν μία συστολή. Βλέπετε επίσης ότι έχουν έναν άκρατο ρομαντισμό. Και αυτό γιατί θέλουν να αλλάξουν τον κόσμο. Ο κόσμος ο οποίος τους φιλοξενεί δεν είναι φτιαγμένος από εκείνους για να τον αναγνωρίζουν. Είναι φτιαγμένος από εμάς, τους ενήλικες, που εμείς
εμείς το έχουμε φτιάξει στα καλούδια τα δικά μας. Και καλούμε τον έφηβο να ενταχθεί μέσα σε αυτό, σε έναν κόσμο που δεν καταλαβαίνει. Έτσι λοιπόν τι κάνει? Γλιστράει μέσα στη φαντασία του και φτιάχνει το δικό του κόσμο. Κάνει τις δικές του επαναστάσεις. Κάνει τις δικές του ομάδες. Διαβάζει βιβλία, αν διαβάζει. Αλλά γενικά βλέπουμε ότι ενδιαφέρεται να πάρει πληροφορίες για έναν κόσμο ο οποίος είναι πολύ πιο προσιτός από αυτόν που του προσφέρουμε εμείς. Από την άλλη πλευρά τον βλέπουμε να είναι πάρα πολύ φιλικός με τους, για μένα, την ηλικία μέχρι των 15 ετών, με τους ομόφυλους του, δηλαδή τα αγόρια πάνε με τα αγόρια και τα κορίτσια πάνε με τα κορίτσια. Γιατί είπαμε μετά αρχίζει φανερά η διαδικασία και η συμπεριφορά του ζευγαρώματος. Αρχίζει δηλαδή το φλερτ σε εκείνη την ηλικία με το άλλο φύλο, αλλά μετά από τα 15. Τα παιδιά, οι έφηβοι, που έχουν μία πιο έντονη συμπεριφορά ζευγαρώματος πριν από τα 15, θα πρέπει λίγο να μας προβληματίσει από την άποψη ότι το παιδί δεν νιώθει εξοικειωμένο και να αγαπιέται μέσα στην οικογένειά του, που θέλει να φύγει και να αγαπηθεί κάπου αλλού, γιατί η οικογένειά του δεν του προσφέρει το συναίσθημα της αγάπης που εκείνο θέλει. Βλέπουμε λοιπόν παιδιά 15 χρονών να ζητάνε μία πρώιμη σεξουαλική εμπειρία, όπως και κοπέλες να διατίθενται για πρώιμες σεξουαλικές σχέσεις, όταν δεν υπάρχει σταθερότητα συναισθηματική μέσα στο οικογενειακό περιβάλλον. Αυτά λοιπόν μπορούσαμε να πούμε έτσι ακροθυγώς ότι είναι τα χαρακτηριστικά της εφηβείας. Μπορούμε να πούμε και πολλά άλλα, αλλά αυτά είναι εκείνα τα οποία όλοι οι έφηβοι περνάνε. Τι επηρεάζει την εφηβεία? Δηλαδή το καθένας από εμάς την εφηβεία του την περνάει με τον δικό του τρόπο και ανάλογα με το πώς είναι δομημένη η οικογένειά του και το πώς είναι και το προφίλ της οικογένειας. Ένα λοιπόν από τα πράγματα που επηρεάζει την εφηβεία είναι η κληρονομικότητα που υπάρχει στην οικογένεια. Δηλαδή από πλευράς νευρολογικών χαρακτηριστικών μέσα στην οικογένεια. Τι κληρονομικότητα έχει η οικογένεια? Σας έλεγα προηγουμένως ότι αν έχουμε μια οικογένεια η οποία είναι αρκετά εύθραυστη ψυχολογικά ή ψυχικά, αν έχουμε δηλαδή συμπτώματα κατάθλιψης στην οικογένεια, μπορεί να έχουμε μια πολύ πρώιμη εκδήλωση, αν το θέλετε, κατάθλιψης στο παιδί μας. Μπορεί να έχουμε αμφίροπες συμπεριφορές, δηλαδή μπορεί να έχουμε κατάθλιψη και να έχουμε και μανία. Εξαρτάται λοιπόν ποιο είναι το προφίλ. Επίσης, εκείνο το οποίο διαμορφώνει πάρα πολύ τη συμπεριφορά της εφηβείας είναι οι σχέσεις μέσα στην οικογένεια. Αφενός με οι σχέσεις του παιδιού με τους γονείς του, οι σχέσεις του παιδιού με τα αδέρφια του και οι σχέσεις του παιδιού με τον εαυτό του. Πολύ σημαντικό επίσης είναι οι σχέσεις του ζευγαριού. Σας είπα στην αρχή της κουβέντας ότι η ηλικία εφηβική των παιδιών μας συμπίπτει και με μια δική μας οριμότητα. Δηλαδή και εμείς βλέπουμε τα πρώτα ακουμπήγματα του χρόνου επάνω μας. Και αυτό μας φέρνει και εμάς σε μια δυσάρεστη κατάσταση. Όταν λοιπόν η σχέση του ζευγαριού είναι καλή, ο έφηβος βλέπει ότι οι γονείς του αγαπιούνται, βλέπει ότι οι γονείς του συνεννοούνται, βλέπει ότι οι γονείς του έχουν μία φωνή. Άρα οπουδήποτε κι αν στρίψει θα ακούσει το ίδιο πράγμα και όχι η μαμά λέει άλλο, ο παπάς λέει άλλο και η μεταξύ τους γνώμη αποτελεί έναν λόγο σύγκρουσης, ο οποίος πρέπει να σας πω ότι είναι ένα καταπληκτικό περιβάλλον για να την κάνει ο έφηβος και να κάνει αυτό που θέλει. Αυτά λοιπόν, αφενός με οι κάθετες σχέσεις, οι σχέσεις με τους γονείς του, που μαθαίνουν στον έφηβο την έννοια της εξουσίας. Γιατί ο έφηβος αντιδρά στην εξουσία. Και η πρώτη εξουσία είναι οι γονείς του. Είναι η κάθετη σχέση του εφήβου με την εξουσία. Με τα εξουσιαστικά του πρόσωπα. Αυτά δηλαδή τα οποία ρυθμίζουν τη ζωή του. Από την άλλη πλευρά, αν υπάρχουν αδέλφια στην οικογένεια,
εντός εισαγωγικών. Τα μοναχοπαίδια λοιπόν έχουν την αναπηρία ότι δεν ξέρουν την οριζόντιο εξουσία. Δεν ξέρουν να μοιράζονται, δεν έχουν ακούσει πολλές φορές όχι, δεν έχουν δουλέψει για την ανεξαρτοποίησή τους, αλλά αυτή τους δίνεται στο πιάτο. Και έτσι λοιπόν στερούνται αυτών των ικανοτήτων που έχουν οι έφηβοι εκείνοι οι οποίοι έχουν ένα ή δύο ή τρία αδέλφια, αφενός, εκτός από την κάθετη εξουσία, που πάλι το μοναχοπέδι δεν απολαμβάνει ιδιαίτερα, αν το θέλετε, εξουσιαστικούς γονείς, γιατί το ξέρουμε και εγώ μοναχοπέδι έχω μεγαλώσει, είμαστε πολύ πιο ανεκτικοί, αν το θέλετε, απέναντι στο ένα παιδί, από ότι προσπαθούμε να μοιράσουμε δικαιοσύνη ότι όταν έχουμε ένα ή δύο παιδιά. Αυτοί λοιπόν οι παράγοντες επηρεάζουν πάρα πολύ την εφηβεία. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε και τις καταβολές μας τις κοινωνικές και το πώς αυτό μπορεί να έχει επηρεάσει τα παιδιά μας, τη σχέση μας μέσα στην οικογένεια και τη σχέση του έφηβου με τους γονείς του, όπως επίσης και τη σχέση του έφηβου με τα αδέρφια. Πολύ σημαντικό ρόλο επίσης παίζει και το τι τύπος γονιού είστε. Είστε συμβιβαστικός γονιός, δηλαδή προσπαθείτε να βρείτε μια λύση. Είστε εξουσιαστικός τύπος γονιού. Είστε ένας γονιός ο οποίος είναι διατάσσο και εκτελής. Είστε ένας γονιός φιλελεύθερος, δηλαδή ο τρόπος με τον οποίο μεγαλώνετε το παιδί σας είναι φιλελεύθερος τρόπος. Και αυτός λοιπόν, ανάλογα με το τι τύπος γονιού είστε, είναι χωρισμένοι γονείς. Μεγαλώνει με το ένα παιδί. Όλα αυτά λοιπόν έχουν να κάνουν αρκετά με το πώς διαμορφώνεται η προσωπικότητα του παιδιού κατά τη διάρκεια της εφηβείας, γιατί φαντάζομαι να αντιληφθήκατε ότι η περίοδος αυτή της εφηβείας είναι η τελευταία μας ευκαιρία, αν το θέλετε, να διορθώσουμε πιθανά λάθη που έχουμε κάνει σε προηγούμενες ηλικίες. Είτε στην παιδική ηλικία, είτε κατά τη διάρκεια 6 έως 12 ετών, που εκεί πέρα πρέπει να πούμε ότι υπάρχει μια λανθάνουσα κατάσταση, είτε από πλευράς μυαλού, είτε από πλευράς εκδήλωσης, είτε από πλευράς σώματος. Γενικά είναι πολύ χαμηλή η ρυθμή που υπάρχουν σε εκείνη την ηλικία και η εφηβεία λοιπόν είναι η ευκαιρία να μπορούμε να διορθώσουμε, που μας δίνεται, για να μπορέσουμε να διορθώσουμε κάποιες από τις συμπεριφορές μας ή τα λάθη που έχουμε κάνει στη διαπαιδαγώγηση του παιδιού μας. Έτσι λοιπόν αυτό είναι καλά να το θυμόμαστε και να το έχουμε υπόψη μας. Επίσης και κάτι άλλο, το οποίο θέλω να σας το τονίσω, γιατί ο κύριος Κυριακίδης μου είπε να πείτε και κάτι για το διάβασμα, κυρία. Λοιπόν, ποιο είναι το μυαλό του ευθύνου μας? Δηλαδή αυτό το όργανο που έχουμε εδώ πέρα μέσα στο κεφάλι μας. Σε ποια κατάσταση βρίσκεται από πλευράς ανάπτυξης? Είπαμε λοιπόν ότι έχουμε μια δυναμική ανάπτυξη γενικότερα. Ορμόνες, κορμί, κόκα, τα πάντα γίνεται ένας χαμός. Υπάρχουν γονείς οι οποίοι μου λένε ότι το βράδυ που κοιμάται ο γιος μου ακούω κρακ τα κουκαλά του να μεγαλώνουν. Γεγονός αυτό. Γεγονός. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος γιατρός εδώ που μπορεί να μας επιβεβαιώσει. Πραγματικά αυτό συμβαίνει. Έχουμε μια πάρα πολύ γρήγορη ανάπτυξη. Πώς είναι λοιπόν το μυαλό του εφήβου? Πρέπει να σας πω ότι στα 16 του χρόνια το μυαλό μας κατακτά την τελευταία του ικανότητα, η οποία ποια είναι? Να συλλαμβάνει αφηρημένες έννοιες. Εσείς αν είστε γονείς τρίτης γυμνασίου, παιδιών τρίτης γυμνασίου, θα δείτε ότι η ύλη που το παιδί σας έχει φέτος είναι σε πλάτους, όπως είναι και στην πρώτη γυμνασίου και στη δευτέρα γυμνασίου. Αν έχουμε γονείς λυκείου εδώ, θα δείτε ότι η πρώτη λυκείου, η δεύτερη λυκείου και η τρίτη λυκείου, η ύλη κάνει το μη προς τα κάτω. Δηλαδή γίνεται ευάθυνση. Και αυτό γιατί? Γιατί στα 16 μας χρόνια, έτσι, αυτό είναι συμπλήν τώρα, αντιλαμβάνεστε, κυρίως είναι συν, δεν είναι πλήν. Δεν έχουμε δηλαδή ωριμότητα μυαλού πριν το 16, το 16 καλά λέω. Το μυαλό μας τότε αντιλαμβάνεται τις αφηρημένες έννοιες. Τότε δηλαδή αρχίζει και έχει κατακτήσει την ικανότητα
Θεωρείται δηλαδή ότι ο έφηβος έχει το μυαλό του πυγμένο, όπως το λέμε, για να μπορέσει να αποφασίσει για την πολιτική κατάσταση και την γραμμή τόπου τους. Ανακαλύψανε λοιπόν μετά ότι αυτό γίνεται στα 21. Έτσι λοιπόν αρχίσανε να λένε δεν προσφέρεται ποτό πριν τα 21, πριν τα 18. Μετά το κάνανε 21. Ναι, γιατί ο εγκέφαλος οριμάζει στα 21. Τα τελευταία λοιπόν ευρήματα, πρέπει να σας πω, είναι ότι ο εγκέφαλος οριμάζει στα 25. Τότε μπορούμε να ζητήσουμε συνέπεια πράξη. Τότε μπορούμε να πούμε ότι μπορεί να πάρει κάποιες αποφάσεις για τον εαυτό του που έχει συναίσθηση των συνεπειών. Τότε μπορεί να διαλέξει σύντροφο μετά τα 25. Τότε μπορεί να αποφασίσει για την καριέρα του. Τότε μπορεί να αποφασίσει για ποιο επάγγελμα θα ακολουθήσει για να κάνει καριέρα. Μέχρι λοιπόν τα 25 τα πράγματα είναι πάρα πολύ ρευστά. Και αντιλαμβάνεστε κάποιοι από εσάς που έχετε παντρευτεί πριν τα 25, το πόσο δυσκολευτήκατε μέσα στη σχέση αυτή του γάμου, που, ορίστε, πόσο μάλλον, έτσι, πόσο μάλλον. Λοιπόν, το πόσο δυσκολευόμαστε όταν αναλαμβάνουμε υποχρεώσεις που ο εγκέφαλός μας δεν μπορεί να τις επεξεργαστεί πριν τα 25, είτε αυτό είναι να φέρουμε παιδιά στον κόσμο ή να συμβιώσουμε με έναν άλλον άνθρωπο. Καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι αυτό. Και γι' αυτό λέμε ότι σχέσεις οι οποίες ξεκινούν μεταξύ 20 και 25 είναι αρκετά εύθραυστες. Το λέω αυτό γιατί εδώ στην Κύπρο έχετε μια τάση να βλέπετε τις κοπέλες σας να ζευγαρώνουν νωρίς και να τις φαντάζεστε νύφες. Για τα αγόρια σας είστε λιγάκι πιο ανεκτικοί, γιατί και έχετε και το στρατό λιγάκι που τα παρατείνει λίγο την κατάσταση στα αγόρια, αλλά για τα κοριτσάκια σας θέλετε πάρα πολύ, αν δημιουργήσει μια σχέση, να δείτε αυτή η σχέση να καταλήξει σε γάμο. Πρέπει λοιπόν να σας πω ότι αν δεν υπάρξει κοινωνική πίεση, οι περισσότερες από αυτές τις σχέσεις διαλύονται. Και δεν διαλύονται για κανέναν άλλο λόγο, παρά για το λόγο που είπαμε. Ότι ο εγκέφαλος, αναπτυσσόμενος και ολοκληρώνοντας την εξέλιξή του μέχρι τα 25, έχει τελείως διαφορετική άποψη για τη ζωή και για τις πολύ σημαντικές αποφάσεις. Γιατί ξέρετε, ο άνθρωπος δύο πολύ σημαντικές αποφάσεις παίρνει στη ζωή του. Η μία είναι τι δουλειά θα κάνει και το δεύτερο είναι τη σύζυγο ή σύζυγο θα διαλέξει. Όλες οι άλλες μετά είναι οντόκρινες, τις παίρνει πολύ εύκολα. Αλλά αυτά τα δύο πρέπει να σας πω ότι πραγματικά παιδεύουν πάρα πολύ κόσμο για το τι σπουδές θα κάνει, τι επάγγελμα θα διαλέξει και μετά όταν έρθει η εποχή του ζευγαρώματος, αν αυτός ο άνθρωπος με τον οποίο θα είμαστε μαζί, θέλουμε να είμαστε μαζί για το υπόλοιπο της ζωής μας ή μπορεί, είναι το πιο σίγουρο, μετά τα 25 αυτός ο άνθρωπος να διαφοροποιηθεί μπροστά μας και να μην είναι εκείνος που πιστεύαμε ότι είναι όταν τον ερωτευτήκαμε. Αυτές λοιπόν είναι οι πνευματικές δυνατότητες του εγκεφάλου του έφηβου και το πώς είναι δομημένο το μυαλό του. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν επίσης και το πόσο πίεση δέχεται ο έφηβος στην ηλικία των 18 χρονών να διαλέξει σπουδές, να διαλέξει κατεύθυνση, να διαλέξει επάγγελμα, όταν όλα αυτά είναι σε μια δυναμική εξέλιξη. Άρα λοιπόν, εκείνο το οποίο πάντα να λέτε στα παιδιά σας, και το λέω αυτό έτσι με όλη μου την καρδιά, είναι να πάρουν την εκπαίδευση ως εφόδιο για το μυαλό τους και για την εξέλιξή τους. Χωρίς αυτό αναγκαστικά να τους βγάλει σε ένα επάγγελμα. Αν τους βγάλει και σε ένα επάγγελμα, αυτό θα είναι θαυμάσιο. Αλλά μην περιμένετε όμως έναν έφηβο, εκτός από πολύ σπάνιες περιπτώσεις, όπου ορισμένα παιδιά λένε θα γίνω γιατρός, θα γίνονται γιατροί, θα γίνω δικηγόρος, θα γίνω ή θα γίνω φανοποιός, θα γίνω μηχανικός αυτοκινήτων, και αυτό είναι εκείνο το οποίο εννοούν και το υπηρετούν και το υπερασπίζονται. Τα περισσότερα παιδιά κλειδονίζονται πάρα πολύ για να αποφασίσουν ότι αυτές οι σπουδές που θα κάνουν σήμερα στα 18 τους θα είναι εκείνες που θα τους εκφράζουν και με τα υπόλοιπα τους χρόνια. Πώς είναι οι έφηβοι απέναντι στους γονείς τους?
Στον μπαμπά δεν υπάρχει ανοιχτή αμφισβήτηση, υπάρχει πίσω από την πλάτη του. Αλλά δεν είναι ωραία. Η μαμά όμως δέχεται τα πειρά απευθείας. Και βέβαια το αντιλαμβάνεστε αυτό, γιατί η μαμά περνάει περισσότερες ώρες, είναι πολύ πιο ανοιχτή και με τις κόρες λιγότερο. Αλλά και με τους γιους λίγο περισσότερο ανοιχτή, γιατί οι κόρες είναι πολύ βασανιστικές. Δεν είναι τα αγόρια δύσκολα στην εφηβεία, είναι τα κορίτσια. Ναι. Οι κόρες από 13 έως 16 σας ψήνουν το ψάρι στα χείλη. Οι γη σας από 15 έως 18 πηγαίνεστε. Το πληρώνετε, μην νομίζετε. Απλώς τα κορίτσια είναι πολύ πιο βασανιστικά. Και επειδή το μυαλό, το θηλυκό, που λέμε γεννάει, έχει τελείως διαφορετική δομή από ό,τι έχει το ανδρικό, τα κορίτσια σας βρίσκουν τρόπο να γλιστρούν. Τα αγόρια είναι περισσότερο όπως είναι και το μυαλό τους, ενώ οι κοπέλες γίνονται βασανιστικές γιατί δεν μπορείτε να τις πιάσετε, γίνονται χέλια, γιατί είναι το μυαλό τους έτσι. Από 13 έως 16 λοιπόν το κοριτσάκι σας θα σας ψήσει το ψάρι στα χείλη. Τα αγοράκια σας θα κάνετε λίγο υπομονή, θα έρθει αργότερα. Αλλά δεν θα τη γλιτώσετε. Και μη χαίρεστε εάν το παιδί σας δεν σας ψήσει το ψάρι στα χείλη και πιστεύετε τι καλό παιδί που έχω, δεν με στεναχώρησε. Το χρωστάει. Και είναι καλύτερο να σας να τα περάσει μέχρι τα 18 του 19, όπου υπάρχει ένας έλεγχος ακόμα της οικογένειας και το παιδί δεν έχει φύγει από το σπίτι, παρά μετά τα 19 να φύγει να σπουδάσει, χαιρέτα με στο πλάι. Δεν ξέρετε τίποτα. Και αν χρωστάει από την εφηβεία του, τα πράγματα γίνονται λιγάκι δύσκολα, γι' αυτό θα δείτε ότι αν είστε γονείς που έχετε φοιτητές, ο πρώτος χρόνος είναι υπέρ της επιτυχίας. Άλλα περνάνε μαθήματα, άλλα δεν περνάνε μαθήματα. Δεν μιλάω βέβαια για την Ελλάδα που δεν περνάνε μαθήματα γιατί δεν έχουν προκαταλήψεις, αλλά τέλος πάντων. Αλλά είναι χαρακτηριστικό αυτό αυτής της ηλικίας. Οπότε μην τρομάζετε, μην νομίζετε ότι το παιδί σας είναι αποτυχημένο ή εσείς ως γονείς δεν κάνετε καλή δουλειά. Είναι προστοκόμενη αυτή η συμπεριφορά. Έτσι υπάρχουν το λιγάκι μαλακά με τα ωριά σας όμως, όχι ξεσέρουν τα πράγματα, αλλά περιμένετε. Θα δει το νερό, θα μπει το νερό στα βλάκια. Είναι λοιπόν απορριπτική. Κυρίως προς τη μητέρα, λιγότερο προς τον πατέρα, ο μπαμπάς είναι στην εφηβεία, το φρένο. Γι' αυτό και η έξυπνη μαμά δεν διαπληκτίζεται πρόσωπο με πρόσωπο με το γιο της ή με την κόρη της, αλλά αυτό το αφήνει στον μπαμπά. Δηλαδή, συνεννοήσου με τον μπαμπά σου. Ο μπαμπάς, που πρέπει να σας πω ότι είναι ένα πάρα πολύ καλό φρένο σε αυτή την ηλικία. Αν δεν τον έχετε χρησιμοποιήσει, χρησιμοποιήστε τον. Διότι μόνες μας, είτε κόρες έχουμε, είτε γιους, δεν μπορούμε να φρενάρουμε καλά. Φρενάρει όμως ο μπαμπάς. Μια άλλη συμπεριφορά που έχουν απέναντι στους γονείς είναι ότι είναι ειρωνικοί. Ειρωνεύονται. Και αυτό γιατί? Γιατί δεν ξέρουν πώς να χειριστούν. Οτιδήποτε το βλέπετε κι εσείς και από τη δική μας συμπεριφορά. Όταν δεν μπορείς κάτι να το χειριστείς, λες, έλα τώρα. Και
από εκεί και πέρα πρέπει να σας πω ότι έχουν πάρει το πάνω χέρι. Άρα λοιπόν, λίγα λόγια και καλά με τον έφηβο. Μήνυμα ξεκάθαρο και ο λιγότερο. Όχι παραπάνω από 3 λεπτά. Και προσέξτε, 2 λέξεις είναι απαγορευμένες στο λεξιλόγιό σας. Η μία είναι το γιατί. Γιατί, παιδί μου, το έκανες αυτό και γιατί δεν έκανες εκείνο και γιατί δεν έκανες το άλλο. Το γιατί για τον έφηβο σημαίνει με αμφισβητείς. Με κρίνεις. Και βεβαίως αυτό το κάνει έξω φρενό. Το δε αλλά είναι σαφώς αμφισβήτηση. Και το ξέρετε κι εσείς που λες, ωραία η βαθμολογία που πήρες στα μαθηματικά, αλλά βρε παιδάκι μου στη φυσική, αλλά, σου λέει αμάρε μάνα με το τίποτα δεν είσαι ευχαριστημένη. Αυτό το αλλά, προσέξτε το. Την ίδια πρόταση, κάντε την αλλιώτικα. Δηλαδή, αντί να πείτε γιατί παιδί μου, ρωτήστε τι λόγους είχες, πώς το σκέφτηκες. Έτσι, φροντίστε το αυτό, γιατί αυτό δεν έχει κριτική μέσα του. Αν θέλετε να διαφοροποιήσετε, κάντε 2 ξεχωριστές προτάσεις. Μην βάζετε τη σύνδεση του αλλά στη μέση. Πολύ καλά τα πήγε στα μαθηματικά. Τι συνέβη στη φυσική, παιδί μου, και τα μπέρδεψες. Το ίδιο πράγμα λέτε. Και έχετε δημιουργήσει και ένα πεδίο για να κουβεντιάσετε. Άρα λοιπόν, είπαμε, έχουμε επανάσταση, έχουμε ηρωνία, έχουμε απόρριψη και μία πολύ σύντομη επικοινωνία με τον έφηβο, αν θέλουμε τα μηνύματά μας να περάσουν από την άλλη πλευρά. Ποια είναι τα θέματα εκείνα τα οποία απασχολούν κυρίως τους γονείς στην εφηβεία? Το πρώτο είναι το διάβασμα, κύριε Κυριακή. Πρέπει να σας πω ότι στην πρώτη λυκείου και μέχρι τα Χριστούγεννα της Δευτέρας Λυκείου, τα περισσότερα παιδιά θα κάνουν κοιλιά. Δηλαδή, δεν διαβάζουν ιδιαίτερα, δεν είναι πάρα πολύ επιμελείς. Μην νομίζετε ότι έχετε χάσει το παιχνίδι. Αυτό συμβαίνει σε πολλούς, θα σας το πούνε και οι καθηγητές σας. Υπάρχουν κάποια άλλα παιδιά που αυτή τους την εικόνα δεν τη δείχνουν τότε, θα τη βγάλουν στο πανεπιστήμιο. Είναι δανεικά, είπαμε. Έτσι, μην νομίζετε. Είναι δανεικά. Οπότε λοιπόν θα δείτε ότι ένα από τα πράγματα τα οποία και είναι και πρώτο χαρακτηριστικό της εφηβείας είναι ότι τα παιδιά είναι πάρα πολύ χαλαρά με τις υποχρεώσεις απέναντι στο σχολείο. Κρύβουν εργασίες, δεν λένε τι γίνεται, κρύβουν βαθμολογίες, δεν έχουν τίποτα, θέλουν να βρίσκονται συνεχώς έξω. Έτσι, έχουν μια τάση να φεύγουν σε οτιδήποτε μπορεί να τους φέρει ενώπιος με τις ευθύνες τους. Πάρτε το μαλακά. Εκείνο το οποίο θα λέτε στον έφηβο, ο οποίος τα έχει λιγάκι παρατήσει, πάντα θα λέτε, αν αυτή πιστεύεις ότι είναι εικόνα σου, γέμου, η κόρη μου, αυτή θα κάνεις. Εγώ πάντως έχω άλλη αντίληψη για σένα. Και όχι μόνο εγώ, αλλά και οι καθηγητές σου. Αλλά παρόλα αυτά όμως, αν εσύ θέλεις αυτή την εικόνα να παρουσιάζεις, δεν μπορώ να σου πω τίποτα. Μόνο πες μου, σε παρακαλώ πάρα πολύ, αν είσαι διατεθειμένος ή διατεθειμένη να το συνεχίσεις αυτό, να διακόψουμε τα ιδιαίτερα μαθήματα και τα χρήματα αυτά να τα βάλουμε στην τράπεζα για να τα έχεις, αγάπη μου, για τις σπουδές σου. Δεν με πάει και τα ξοδεύουμε τώρα. Ενώπιος, ενωπίου, ευθύνες. Δεν θέλει πολύ κουβέντα ο έφηβος. Πάρτε το μαλακά, αλλά μέσα σε όρια. Το δεύτερο, για το οποίο θα έρθείτε σε πρόκληση, είναι η έξοδοι τους. Θέλουν πάντα να παραβιάζουν το ωράριο. Θέλουν να μένουν πολύ περισσότερο έξω. Θέλουν να νιώθουν ότι μπορούν να κομμαντάρουν τα πράγματα. Βάλτε όρια διαπραγματευόμενα. Δηλαδή, καταρχήν πρέπει να ξέρετε, και βέβαια πάμε αυτό διαδοχικά με την ηλικία. Εσείς που έχετε παιδιά πρώτη και δευτέρα γυμνασίου δεν το κουβεντιάζουμε, αλλά από την τρίτη γυμνασίου, πρώτη λυκείου, δευτέρα λυκείου, να ξέρετε το παιδί σας πού είναι, με ποιους είναι, πού θα το πάτε και τι ώρα θα το πάρετε. Όταν αυτό το ξεκινήσετε από τα πρώτα χρόνια της εφηβείας, να ξέρετε ότι αυτό θα είναι μια χαρά. Αν και γύρω
πρώτη λυκείου με τη Δευτέρα λυκείου, αν πείτε στα παιδιά σας, παιδί μου, να σε μεταφέρω εγώ, μάζεψε και τους φίλους σου να σας πάω, παιδί μου, και εγώ θα είμαι στη γωνία κρυμμένος να σας μαζέψω πάλι, είναι εντάξει. Γιατί εκείνο το οποίο δεν θέλουν να τους πούνε άλλοι, ρε, εσύ σε έφερε ο πατέρας σου, σιγά δεν σε πιστεύετε. Και πιστεύουν να τους κοροϊδεύουν. Αν λοιπόν εσείς αυτό το ξέρουν ότι το καταλαβαίνετε, είναι μια χαρά. Είναι μια χαρά. Παιδί μου, εγώ θα σε πάω, θα σε αφήσω 2 η ώρα, θα σε περιμένω από εκεί να σε πάω. Διαπραγματευτείτε την ώρα. Δηλαδή λέει, ναι, όλοι βγαίνουν και γυρίζουν στις 2 η ώρα. Αγόρι μου, η κοριτσάκι μου, 2 η ώρα, αυτό το μαγαζί κλείνει. Το μαγαζί είναι το σπίτι. Πρέπει να σου πω ότι θα πρέπει να το διαπραγματευτούμε. Εγώ θα έλεγα να γυρίσει στις 1. 1 η ώρα, τι είναι πολύ νωρίς. Τότε να το πάμε 1,5. 1,5. Δίνουμε χέρια 1,5. 1,5 ώρα εσείς με το αυτοκίνητο εκεί που σας είπα. Μην αφήνετε το παιδί σας ξέφραγο. Και ξεκινήστε το από τα πρώτα χρόνια του γυμνασίου. Εγώ, κοριτσάκι, θα σε πάω και θα γυρίσω να σε πάω. Πάρε τηλέφωνο για τους φίλους σου, πως θέλεις, δεν πειράζει. Ας κάνετε το ταξί σε αυτή την ηλικία. Είστε σίγουροι το παιδί σας το γυρίζετε εσείς στο σπίτι. Ένα άλλο για το οποίο επίσης θα πιθανότατα να έχετε κάποια από εσάς πρόβλημα είναι το χαρτζηλίκι. Πόσα χρήματα του δίνετε. Κάνετε ένα λογαριασμό μαζί με τον έφηβο. Δηλαδή, πέστε τι ανάγκες έχει. Να σας γράψω. Παίρνει περιοδικό, τρώει κάτι στο σχολείο κτλ. Να σας κάνει ένα λογαριασμό. Και από αυτό το λογαριασμό που σας κάνει, θα κόψετε ανάλογα με το ύψος του ένα 30-50%. Και θα του πείτε, αγάπη μου, με αυτό θα το κάνεις πέρα. Γιατί έχετε δει ότι είναι φουσκωμένος ο λογαριασμός. Υπάρχουν άλλα παιδιά τα οποία είναι πολύ συνετά και είναι πραγματικά το χαρτζηλικάκι το οποίο ζητάνε από τους γονείς τους αρκετά συνετό. Αλλά όμως θα ξέρετε ότι, και εσείς πάλι σας λέω που έχετε παιδιά του γυμνασίου, το χαρτζηλίκι θα αυξάνεται κάθε χρόνο, όπως επίσης και η έξοδος κατά μισή ωρίτσα. Δηλαδή, θα πάρεις 3 ευρώ επιπλέον, παρά την λέω τώρα, εξαρτάται τι φιλοσοφία έχει η οικογένειά σας, και του χρόνου θα έρχεσαι μισή ώρα αργότερα. Να έχουν δηλαδή κάτι να ελπίσουν και να βλέπουν ότι το μεγάλωμά τους και η ευθύνη που έχουν δείξει και η υπευθυνότητα έχει κερδίσει και στο χαρτζηλίκι αλλά και στο χρόνο. Οπότε λοιπόν φροντίστε το. Επίσης φροντίστε να μην υπάρχουν ενέσεις οικονομικές από παππούδες και γιαγιάδες. Αυτό το ξέρω ότι υπάρχει εδώ στην Κύπρο, γιατί οι γονείς σας που έχετε προηγηθεί να είναι ζωντανοί και να είναι μαζί σας, μένουν πάρα πολύ κοντά σας και σας έχουν βοηθήσει πολύ στο μεγάλωμα των παιδιών. Και οι γονείς, αφού τροφοδοτούν εσάς, θα τροφοδοτήσουν και τα εγγόνια. Βοηθήστε τους λοιπόν να καταλάβουν ότι αυτό θέλετε να το ρυθμίζετε εσείς. Αν θέλουν στα παιδιά τους να δίνουν, στα παιδιά σας να δίνουν χαρτζηλίκι, να το δίνουν σε εσάς. Και εσείς να κάνετε το κομμάτι. Έτσι, συνεννοηθείτε με τον παππού και τη γιαγιά, ούτως ώστε να ξέρετε ότι εσείς ρυθμίζετε τα χρήματά του και τι χρήματα κουβαλάει το παιδί σας επάνω. Επίσης, κάτι άλλο που απασχολεί πάρα πολύ τους γονείς είναι οι φίλοι τους. Έχουμε πολύ μεγάλη αντίρρηση πάρα πολλές φορές με τους φίλους. Με τους φίλους των παιδιών μας. Πιστεύουμε, και είναι γεγονός αυτό, ότι υπάρχουν συντροφιές οι οποίες δουν πριμοδοτικά στο παιδί μας, δηλαδή είναι παιδιά τα οποία έχουν και κοινά όνειρα, είναι κινητοποιημένα και όλα αυτά, και υπάρχουν και φίλοι οι οποίοι είναι νοσταλτικοί. Γιατί η πιθανότητα οι ίδιοι να μην είναι ιδιαίτερα κινητοποιημένοι, να μην έχουν όνειρα, να μην τους έχει η οικογένειά τους τροφοδοτήσει με όνειρα, άρα τα παιδιά είναι πολύ πιο χαμηλών τόνων και δεν έχουν μαχητικότητα στο να επιδιώξουν αυτό το οποίο θέλουν για τον εαυτό τους. Και το παιδί μπορεί να παρασυρθεί και να προσαρτηθεί στην ομάδα εκείνη, άρα να χάσει την ορμή του. Από την άλλη πλευρά έχουμε δει ότι στην εφηβεία, στα πρώτα χρόνια του γυμνασίου, είναι μέσα σε ομόφυλους, δηλαδή τα αγόρια πάνε με τα αγόρια, τα κορίτσια με τα κορίτσια, και έχουν πολύ μεγάλη επιρροή μεταξύ τους. Πάρα πολύ μεγάλη επιρροή. Θα δείτε ότι μπορεί να έχουν τα κοριτσάκια να φοράνε τα ίδια ρούχα, τα αγοράκια να έχουν την ίδια συμπεριφορά και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν οι φιλίες είναι πάρα πολύ σημαντικές. Μην απορρίπτετε το φίλο του παιδιού σας. Γιατί ανάλογα με το φίλο του θα δείτε τις ανάγκες του. Θα δείτε την εικόνα του εαυτού του. Πώς νιώθει το παιδί σας για τον εαυτό του. Και οι φιλίες
συν της άλλης κάντε το σπίτι σας φιλόξενο, ούτως ώστε τα παιδιά σας να έχουν την ελευθερία να φέρνουν τους φίλους στο σπίτι. Φτιάξτε τους κάτι. Επιτρέψτε τους να πάρουν ένα βίντεο να δούνε. Μαζέψτε τα παιδιά στο σπίτι. Γίνετε φιλόξενοι. Αν δεν έχετε μοναχοπέδι, αυτό πρέπει να το κάνετε στο πολλαπλάσιο. Γιατί αν δεν το καλέσετε εσείς, παιδιά στο σπίτι δεν θα καλέσουν το δικό σας το παιδί. Οπότε λοιπόν συγκεντρώστε και κάντε το παιδί σας να νιώσει όμορφα μέσα στο σπίτι του. Κάτι άλλο επίσης το οποίο απασχολεί πάρα πολύ